Winning 3-1. This is the last map. Από τη μάνα του. Άμα το πάρουμε να του στείλω μήνυμα XP ρε, αυτό που βάλε. Κάτσε να το δηλώσει πρώτα. Το discount dispute. Καλά, και να μου το δηλώσει. Κέντρο, κέντρο, πέρασε. Πέρασε κέντρο, ρε, σπον μας. Πάει σπον μας. Κοίτα πίσω σου, πάω. Ω, χάλφα. Αλφα είναι και οι δύο, ρε, πάμε. Ωραίος, πίσω σου, κοίτα πίσω σου. Πέρασε σπον μας από β'. Οκ. Ωραίος ο Γιώργο. Από τη μάνα του. Μαλάκα τώρα θα τους πως τον είδα. Εντελώς με την άκρη του μακρού. Είδα δεν θα είναι λογικά κι ο άλλος. Για αυτόν πέφαγα από μαχαίρι δεν είχε βόμβα. Ήταν μάλλον, ναι. Παραλίγο. Έχεις βάλει τον υπολογιστή. Ναι. Δεν... Πάμε μια αλφα. Ρε δεν μιλώ για ένα βράδυ. Ρε δεν μιλώ. Μη σας πάρει double, ρε. Μπράβο. Χάθα πως πω. Τον είχες δει αυτόν εσύ. Με όλες τις άξιες που προβλέπετε. Εγώ δεν τον είχα δει, γι' αυτό λέω ότι λίγα μη σας φάει double. Έρχεται από το κέντρο, από το κέντρο, από το κέντρο έρχεται. Ναι, μπήκε σκηνή από πίσω θα είναι, από πίσω σου. Εγώ σου λέω πάμε β' ρε. Να τους κάνω ερωτήσεις στην άλλη βόμβα, όχι από εκεί ρε Γιώργο. Να τους κίνε. Περίμενε. Ήτανε μέσα στο λεωφορείο, ρε, μέσα στο λεωφορείο ήτανε. Ξέρεις εκεί που έχει μια τρυπούλα. Να εκεί μέσα. Να το τον έχω. Λαντάρ. Μέσα στο δωματιάκι είναι, ρε. Μπορεί να τη βγάζει κιόλας. Παίρνετε, την έχω βάλει καλά. Την έβγαλε. Λάου. Σε ποιο να βγάλε ρε, στο 19. Δεν πεθαίνει, λίγο μεγάλο. Του έχω δώσει τα καλύτερα κολλάω την γιου. Θα βγάλω special σε λίγο. Μάνα. Αλλά και τη μάτς χάσανε. Αλλά και όλα τα τελευταία ανθρωπή στο κτέλ, ρε. Που λέει. Άλλη εκεί είναι, ρε. Πού κάθεται! Κοίτα πόσο πίσω είναι! Κάθεται όπως ξεκινάς για την Α που έχει κάτι σκαλιά εδώ που είσαι μπέσον εκεί μέσα να μπεις αριστερά κάτω από τη σκάλα καθόταν. Ξύλινη. Έλες ρε μαλάκα κάτω από τη ξύλινη σκάλα πρόν καθόταν. Πόσο πίσω ρε πούστη μου. Λίγο στην ευθεία σου πρόν ήταν. Αντιλέδει ρε μαλάκα. Λογικά θα κάνω rotate β' λογικά. Τώρα να πάω στους πόντους θα μην παίρνει. Πήγαινε β'. Έχω εμτάρα, άμα πάω θα πάω στους πόντους. Αλφα είναι, γαμώ τη μάνα του. Άμα τους πάρεις, τους πάρω β'. Ο Κρίστος η βάρη στο άλλο. Πιστεύω μαλάκα. Νάτος. Πώς ρε μαλάκα, επάνω του πυροβόλαγα. Δεν έχει τελειώσει και εμείς 5-1 χάναμε. Μαλάκα, πάνω του πυροβόλαγα. Από εκεί,
Πάλι από το κέντρο, ρε μαλάκα. Έφαγα χυμάκι. Α, καλά. Έλα ρε μαλάκα. Χυμάκι γκρινέιτ με έκανε ρε. Θέλω μια σφαίρα μου ρίξε. Κάτι να κάνω. Εντάξει, μα σας λέω. Σε περιμένεις εδώ πέρα σίγουρα, βγες από εδώ. Ρε μαλάκα, σας λέω γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ! Τι κάνετε! Έτσι ρε χάναμε κι εμείς. Παπ, μην δεις καθόλου. Πίσω έχουνε κάτσει, μην πάτε. Ρε μαλάρα, σέρα από κέντρο, πού κοιτάτε! Α, εντάξει. Περίμενε το. Ρε μαλάκι πάντως. Έσπασε ήμουν το κέντρο, κέντρο, μωρέ. πού κοιτάτε. Περίμενε τον μπαφ ρε μαλάκα. Τον περιμένω μωρέ. Πίσω σου. Ωραία. We just win, they end the game. Αυτό δεν τραβάει στενά το διαδηλό σου. Παραλίγο να μας πάνε. Μαλάκα ο Λίβα τα έχει γαμίσει. Ναι. The end, άμα τη μάνα.